Εδώ είμαστε λοιπόν, γεια σας φίλες και φίλοι, ακόμη ένα podcast εδώ, Ελλάδα 2, τελεία και παύλα, Γιώργος Αργυρίου. Ιώνας Ξυπολιάς. Και μπροστά μου, αδερφέ μου, έχω την εφημερίδα σου, το πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Αργολική Ανάπτυξη. Βλέπω ότι το πρώτο θέμα είναι ένα πολύ σημαντικό, έργο ζωής για το περιβάλλον, η αξιοποίηση της παραλιακής ζώνης από τον Άφλη προς τη Νέα Κείο. Πολύ ωραίο θέμα, νομίζω ότι προτείνω σε όσους να αναζητήσουν την εφημερίδα και να μπουν και να το διαβάσουν. Όμως βλέποντας όλο το πρωτοσέλιδο, κοιτάζω στο κομμάτι της πολιτικής τη φωτογραφία του φίλου Λουκά Κούρου. Λοιπόν, Λουκάς Κούρος, ένα καλό πρόσωπο, χωρίς ιδιαίτερες έχθρες, χωρίς να ανεβάζει ιδιαίτερα τόνους, με πέρασμα από την αυτοδιοίκηση. Να μην το ξεχνάμε αυτό. Έχει διατελέσει και αντιδήμαρχος, ναι. Έχει υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος, γενικώς πολλά χρόνια στο κουρμπέτι. Είναι και προπονητής βέβαια, μην το ξεχνάμε. Ναι, ξέρει να προπονεί μια ομάδα. Ίσως γι' αυτό το λόγο και το Πασόκ τον έβαλε να αναλάβει την ευθύνη της ομάδας Πασόκ για τις εκλογές. Λοιπόν, ο Λουκάς αναλάβει... συντονιστής της Νομαρχιακής Επιτροπής Συνεδρίου. Να είμαστε ο ακριβής τίτλος και ρόλος που θα έχει. Μπαίνει λοιπόν μπροστά για μία ακόμη φορά. Βέβαια στο Πασόκ τώρα υπάρχει ένα ανακάτεμα της τράπουλας, γιατί ξεσμπήκαμε σε μια χρονιά που έχει προεκλογικό ύφος, που σημαίνει ότι όλοι εκεί πέρα ψάχνονται, όχι μόνο στο Πασόκ, αλλά και στα άλλα κόμματα, για το πώς θα γίνει ένα ψηφοδέλτιο. Ακούγονται ονόματα βαριά, όπως ελαφριά. Της Μελίδη, όπως της Μελίδη, ακούγεται το όνομα, έχω κολλήσει τώρα, αντιδημάρχου του Άργους. Στο Άργος. Ναι. Άμα ακούει ο αντιδήμαρχος του Άργους που θα είναι υποψήφιος, ας μας πάρει ένα τηλέφωνο. Έτσι δεν κάναμε παλιά στο ραδιόφωνο με τις εφιερώσεις. Λοιπόν, μάνι δηλαδή το ψηφοδέλτιο ανεβαίνει. Δεν ξέρω αν θα είναι το ίδιο. Δεν ξέρω αν θα είναι το ίδιο το ψηφοδέλτιο του Πασόκ. Μάλλον δεν θα μοιάζει καθόλου με το προηγούμενο. Ανδρέας Πουλάς, ρε Χριστιανέ μου, δεν θα είναι. Ανδρέας Πουλάς κλασικά, είναι εξοφιτσίου γι' αυτό. Είναι εξοφιτσίου. Άρα από εκεί ξεκινάμε. Μια χαρά ο Ανδρέας. Τέλος πάντων, εμένα και το μην θέμα μου... ξεχνάμε τη μακριά παράδοση που έχει η Αργολίδα. Όποιον βγάζει βουλευτή ξεχνάμε να τον βγάλει. Να τον ξεβγάλει. Δεν το ξαναδεί σε άλλο νόμο. Εμένα η απορία μου είναι η εξής. Λοιπόν, αν αυτό το πράγμα ονομάζεται ή λέγεται ανανέωση, εμένα με θλίβει. Δηλαδή, εκτιμώ ιδιαίτερα τον Λουκά, ειλικρινά, και το ξέρεις πάρα πολύ καλά, φίλος από τα παλιά. Όμως, δεν σημαίνει ότι ο Λουκάς, ο Κούρος, δεν είναι ο άνθρωπος που έχει την εμπειρία και θα μπορεί να προσφέρει. Ούτε θεωρώ ότι οι παλιοί πρέπει να μένουν εκτός σκηνικού. Όμως, ποια ανανέωση? Πού είναι τα νέα πρόσωπα? Πού είναι ο νέος κόσμος να έρθει εδώ, να μπει μπροστά και να πει: παιδιά, εδώ, εγώ, μια κοπέλα, ένα 30, 35, άντε 40. Πού είναι αυτοί οι άνθρωποι? Απλά να πω ότι η ανανέωση δεν μπορεί να υπάρχει στα κόμματα, γιατί δεν μπαίνει και νέος κόσμος. Δηλαδή και αυτοί που έχουν μείνει είναι κοιμήλια πλέον για τα κόμματα, έτσι. Τι, θα τους κατεβάζουμε από τα ράφια τα κοιμήλια να τα βγάζουμε μπροστά σε χρήση πάλι? Ο Λουκάς μην είναι ενεργός ακόμα, έτσι. Και μπορεί να τον ξαναδούμε και σε άλλο ρόλο στο χώρο της αυτοδιοίκησης σε 2 χρόνια. Έτσι, μπορεί να τον ξαναδούμε σε πολύ άρα λες εσύ λοιπόν ότι μπορεί δυνατό αυτό ρόλο. Να είναι το ξεκίνημα. Να είναι προάγγελος μάλιστα, κινήσεων. Δεν είναι τυχαία όλα όσα γίνονται. Ναι. Αυτό που έχω να πω είναι ότι η γενικότερη κινητικότητα που υπάρχει σε όλα τα κόμματα, ειδικά όμως τα αντιπολιτευόμενα, διότι δεν έχει πρόβλημα να φτιάξει ψηφοδέλτιο η Νέα Δημοκρατία, ούτε το Πασόκ. Το Πασόκ, ας πούμε, στη Νέα Δημοκρατία τρώγονται ποιος θα είναι υποψήφιος, όχι να έχει πρόβλημα. Στο Πασόκ, ας πούμε, το πρόβλημα δεν είναι να φτιάχνει το ψηφοδέλτιο, το πρόβλημα είναι να φτιάχνει ένα καλό ψηφοδέλτιο.
Επίσης, σε όλο τον άλλο χώρο θα πούμε ότι υπάρχει θολό τοπίο σε ό,τι αφορά το κόμμα Καριστιανού. της κυρίας Καριστιανού, ναι, αν θα εμφανιστεί, Καλά, κάτσε να γίνει όταν θα πρώτα. εμφανιστεί, ναι. Το κόμμα Τσίπρα. Η Κάτσε να γίνει πρώτα. δήλωση Σαμαρά άφησε πάλι ανοιχτό, ενώ εγώ σου είχα πει, θεωρώ ότι ο Αντώνης δεν θα προχωρήσει. Δεν θα προχωρήσει τελικά. Η δήλωση όμως που έκανε στην Καλαμάτα στη βράβευση του Κώστα Καραμαλή, πάλι το άφησε ανοιχτό το παράθυρο. Είναι επίτιμος δημότης, ναι. Ολάνυχτο το παράθυρο. Ολάνυχτο. Ναι, να σου πω κάτι όμως τώρα. Αυτό το άγομαι και φέρομαι, ρε φίλε, κάθε φορά. Αφήνω ένα παράθυρο ανοιχτό, μετά δείχνει το κλείνει, μετά το ξανανοίγει. Εντάξει ρε φίλε, εντάξει αδερφέ μου, προχώρα και μην μας πρίζεις άλλο, ας πούμε. Να ξέρουμε και εμείς τι θα κάνουμε. Γιατί υπάρχει και ένα μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας που ενδεχομένως ενθουσιάζεται με το γεγονός ότι ο Αντώνης Σαμαράς παραμένει ενεργός πολιτικά και λέει άντε να έρθει ο Σαμαράς να πέσει το καθεστώς Μητσοτάκη. Για παράδειγμα, λέω εγώ ένα. Όπως έκανε πάλι κάποτε. Ή να έρθει ο Σαμαράς να υπάρχει επιτέλους άνθρωπος μέσα στη Βουλή να τα λέει με το όνομά τους. Να ελέγχει τα πράγματα γιατί μέχρι στιγμής δεν υπάρχει ο κατάλληλος έλεγχος. Ναι, αλλά και αυτός ο Αντώνης Σαμαράς δεν αποφασίζει να προχωρήσει. Μία έτσι, μία αλλιώς, πρέπει να το αποφασίσει επιτέλους. Πιστεύω ότι ο θάνατος του παιδιού του έπαιξε καθοριστικό ρόλο στον τρόπο λειτουργίας του. Ναι. Έτσι. Νομίζω ότι αυτό ήταν όλο το ζήτημα και αυτό είναι όλο. Διότι ένας άνθρωπος που έχει περάσει μια τέτοια ισχυρή δοκιμασία... Ένα σοκ τώρα, τι να λέμε. Προφανέστατα ψάχνετε. Έχω τις δυνάμεις, δεν έχω... Και βέβαια συντρέχουν και άλλοι παράγοντες όπως η οικονομική, όπως. Το γενικότερο κλίμα τι λέει. Να διορθώσουμε στην αρχή για τη Δήμαρχο είναι η κυρία Αργυροπούλου, έτσι. Η αντιδήμαρχος του ναι, για το Πασόκ γύρισες τώρα. Ναι, εντάξει. που ξεχάσαμε στην αρχή. Λοιπόν, ότι ακούγεται έντονα ότι θα είναι υποψήφια στο ψηφοδέλτιο του Πασόκ. Μέχρι να είναι θα δούμε. Εδώ τώρα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια συγκεκριμένη κατάσταση, μια συγκεκριμένη πολιτική σκηνή με κάποια δεδομένα. Μητσοτάκης, ναι. Ανδρουλάκης, ναι. Βελόπουλος, Κωνσταντοπούλου. Ο Βελόπουλος, να σημειώσουμε εδώ, δεν έχει καλή παράδοση στην Αργολίδα. Ναι, αλλά έχει στη Μακεδονία όμως. Λοιπόν, ναι. Δεν του φτάνει όμως αυτό για να πει ότι κάνει ένα κόμμα, ξέρεις. Μπαμ, Πασόκ 10 τη μία φορά, 20 την άλλη, 30 ήρθαμε. Ναι. Δεν του φτάνουν αυτά. Στην Αργολίδα δεν έχει καλή παράδοση. Πολλοί υποστηρίζουν το ψηφοδέλτιο, αν εξαιρέσει τον κύριο Σαλαπάτα, τον δικηγόρο, ο οποίος πλέον το έχει μάθει, φαντάζομαι, το παιχνίδι μετά από 2 εκλογικές μάχες. Δεν δείχνει να έχει κάτι... Και υπάρχει άλλο ένα δεδομένο, αδερφέ μου, το οποίο δεν το βάλαμε καν. Γιώργος Γαβρίλος. Εγώ δεν θα πω ΣΥΡΙΖΑ. Γιώργος Γαβρίλος. Γιατί εγώ δεν θα πω ΣΥΡΙΖΑ, θα πω Τσίπρας. Εγώ είμαι σίγουρος ότι θα είναι με τον Τσίπρα ο Γαβρίλος, αλλά δεν είναι αυτό το ζήτημα. Το θέμα είναι ότι αν θα είναι ο Γιώργος ο Γαβρίλος υποψήφιος είτε με τον ΣΥΡΙΖΑ, ναι, που θεωρώ απίθανο, είτε με τον Τσίπρα, τότε δεν ξέρω τι θα γίνει. Έχουμε 3 έδρες στην Αργολίδα. Η μία είναι Νέα Δημοκρατία. Για 2 στη Νέα Δημοκρατία το ξεχνάμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όμως οι άλλες 2 πού θα πάνε? Πασόκ και... Εάν δεν υπάρχει Σαμαράς, και το λέω το Σαμαράς γιατί σημαίνει ένα μεγάλο ποσοστό. Εδώ είναι, πώς το πω, η Καλαμάτα του, η δεύτερη. Ναι, βέβαια. Τέλος. Εκεί λοιπόν απειλεί έντονα πλέον να πάρει τη δεύτερη την έδρα. Άρα ποιος θα τη χάσει? Άρα λοιπόν η έδρα για μένα είναι πιο πιθανό να χαθεί από το ΣΥΡΙΖΑ, από τον... Καλά, από το ΣΥΡΙΖΑ δεν ΣΥΡΙΖΑ δεν υπάρχει περίπτωση, ναι. Ναι, να χαθεί από τον Τσίπρα. Μάλιστα. Άρα δηλαδή στην ουσία... Το Πασόκ, σου λέω, με αυτά που γίνονται στο παρασκήνιο, εάν επαληθευτούν στην πράξη, θα έχει δυναμώσει πολύ. Θα φύγει πάνω από το 10%. Λοιπόν, και την τελευταία φορά, αν θυμάμαι καλά, γι' αυτό καμιά φορά από εδώ και πέρα να έχουμε ανοιχτό το κομπιούτερ στο Υπουργείο Εσωτερικών, να βλέπουμε και τα αποτελέσματα τα τελευταία. Λατινοπούλου, τίποτα στην Αργολίδα? Γκαβούνος. Ναι, αλλά το Καρατζούλης. θέμα είναι... 2. Αυτούς τους πετάς εκτός.
Όχι, δεν τους Λοιπόν, πετάμε εκτός. από πού θα τσιμπήσουν αυτοί? Αλλά... Από την αριστερά? Δεν νομίζω. Όχι. Θα τσιμπήσουν από τη Νέα Δημοκρατία ό,τι μπορούν να τσιμπήσουν. Θα τσιμπήσουν από πού αλλού, από το Βελόπουλο ό,τι μπορούν να τσιμπήσουν. Πρώην Χρυσή Αυγή. Ναι. Ναι. Εκεί πέρα πάνω κάτω θα κινηθούν. Αλλά ξέρω κι εγώ, λίγο δύσκολο το εγχείρημα. Ο Νίκος βέβαια, τον Νίκο βέβαια θα κάνω εδώ ένα time out. Τον Νίκο τον Καβούνο λέει. Νίκο, Αυτός έχει μάθει να τα λέει με τα και μικρά τους. ξανά και από εδώ ρε εσύ, μπορεί να διαφωνώ μαζί σου για 100.000 θέματα, αλλά συγχαρητήρια για τη δουλειά που κάνει στο γεροκομείο. Είναι εκπληκτική. Καλά, εκεί πρέπει να κάνουμε ένα θέμα μόνο του. Ναι, είναι φοβερή, δείχνει, Νικόλα, ότι έχει ανθρωπιά πάνω. Και αυτό είναι σημαντικό. Άρα, αν κατέβει υποψήφιος ο Καβούνος, όλη η τρίτη ηλικία είναι μαζί του. Και οι συγγενείς τους, γιατί τους αγαπάει και τους προσέχει. Όσους προλάβει και σώσει. Λοιπόν, δεν έχουμε κάτι άλλο από πλευράς κομμάτων. Πάντως, η κινητικότητα που υπάρχει. Θα κλείσω με μια δημοσιογραφική ερώτηση. Τον παλιό. Ο νέος στον παλιό. Πιστεύεις ότι το 2026 είναι προεκλογική χρονιά? Δεν τη βλέπω στο φθινόπωρο. Να έχουμε φέτος εκλογές. Εγώ τη βλέπω στο φθινόπωρο, κάπου εκεί, με κάποιες κινήσεις που μου αρέσει να διαβάζω, ξέρεις, παραπολιτικά πολλά. Από όλες τις εφημερίδες. Σε ξέρω. Λοιπόν, γι' αυτό σε ρωτάω. Αυτό που δείχνουν τα παραπολιτικά, έτσι, το παρασκήνιο, είναι ότι ο Μητσοτάκης καθαρίζει, να το πω έτσι, ένα χώρο γύρω στο Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Τον καθαρίζει. Να θυμόμαστε ότι εκείνες τις μέρες έχουμε την έκθεση της Θεσσαλονίκης που ο Πρωθυπουργός ανεβαίνει και λέει διάφορα, έτσι. Ναι. Λοιπόν, να θυμόμαστε ότι αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι, μάλλον οι σχηματισμοί που απειλούν να του πάρουν ένα κομμάτι που έχει σχέση με μια πιθανή αυτοδυναμία του, είναι ακόμα στα σπάργανα, ούτε καν στα σπάργανα. Σωστό. Και δεν ξέρω αν θα προλάβουν μέχρι το Σεπτέμβρη, μιλάμε για 4 μήνες ακόμα. Περίπου. Πάντως, για να κλείσουμε, γιατί έχουμε μπροστά να λέμε πολλά για τις εκλογές, δημοσκοπικά, Ναι. δημοσκοπικά, έτσι. Δεν ξέρω πόσο κάποιοι πιστεύουν ή δεν πιστεύουν στις δημοσκοπήσεις, γιατί άκουγα τη Λατινοπούλου που έλεγε «Εγώ δεν πιστεύω αυτές τις δημοσκοπήσεις». Τέλος πάντων. Όλοι οι σχηματισμοί που υπάρχουν ήδη στη Βουλή, τα κόμματα, ή οι σχηματισμοί που υποτίθεται ότι θα έρθουν στο προσκήνιο, κανείς δεν φτάνει το 20%. Κανείς όμως. Που σημαίνει κανείς δεν απειλεί. Δεν ξέρω, το εκείνο που νιώθω μιλώντας με τον κόσμο είναι ότι έχουν διαμορφωθεί δύο τάσεις. Η μία τάση λέει, πού πάτε ρε, υπάρχει τίποτα άλλο πιο σταθερό, πιο υγιές από το Μητσοτάκη. Οι άλλοι που λένε ότι δεν πάμε ρε στη λύση Μητσοτάκη, δεν αντέχουμε, δεν πάνε καλά τα πράγματα, η τσέπη μένει πολύ πιο συχνά άδεια, θα πάμε έστω και στο 0,7%, αρκεί να του πούμε «Οπ φίλε, δεν πας καλά». Ο Έλληνας αυτή την περίοδο, για να κλείσουμε αδερφέ μου θυμίζει το ανέκδοτο με τον απατημένο σύζυγο που πήγε στο σπίτι, βρήκε τη σύζυγό του να τον απατά με τον εραστή της, ξέρω εγώ, και εξαγριώθηκε, ήθελε να τους σκοτώσει και τους δύο και του λέει όπα, ποιος πληρώνει το ενοίκιο, ποιος πληρώνει τα φροντιστήρια των παιδιών, ποιος πληρώνει? Ο Μητσοτάκης. Σκέπασε τον άνθρωπο να μην κρύωσε, αδερφέ. Αυτό μου θυμίζει ο Έλληνας τώρα. Αφού υπάρχει αυτός και μας πληρώνει κάποια, αυτό μου θυμίζει. Και ας μας απατά τη γυναίκα. Ας μας πηδάει τη γυναίκα. Λοιπόν, αδέρφια. Ναι. Νομίζω ότι από εδώ και πέρα θα επανερχόμαστε συχνά σε θέματα πολιτικής. Να θυμόσαστε ότι να μας ακούτε συχνά, γιατί είμαστε και αριθμολάγνοι και οι δύο, μας αρέσει να ψάχνουμε στοιχεία διάφορα. Αυτά για σήμερα.